Sphere Media. Ίσως θυμάσαι αμυδρά κάτι από τις ειδήσεις κάπου πίσω στο 2013, όταν ένας πρώην υπάλληλος των μυστικών υπηρεσιών των Ηνωμένων Πολιτειών αποκάλυψε στον κόσμο ότι η Υπηρεσία Εθνικής Ασφάλειας, η περίφημη NSA, παρακολουθούσε σχεδόν τα πάντα. Τηλέφωνα, emails, βιντεοκλήσεις, αναζητήσεις στο Google, συνομιλίες στο Facebook. Παγκόσμια παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο. Όχι μόνο για υπόπτους, αλλά για εκατομμύρια απλούς πολίτες. Σήμερα, πάνω από 10 χρόνια μετά, το όνομα του Snowden συνεχίζει να φέρνει αντιδράσεις. Οι αποκαλύψεις του άλλαξαν για πάντα τη συζήτηση γύρω από την ιδιωτικότητα, την κυβερνητική επιτήρηση και την ελευθερία στο διαδίκτυο. Καλώς ήρθατε στο Bullet Points. I'll be your roller coaster. Let's get into what you have in mind. I'll be your little secret and do my best to keep it. Put all of your worries far behind. Για να καταλάβουμε πώς φτάσαμε στις μεγάλες αποκαλύψεις, πρέπει πρώτα να δούμε ποιος ήταν ο Έντουαρντ Σνόουντεν, πριν γίνει γνωστός σε ολόκληρο τον κόσμο. Δεν γεννήθηκε ακτιβιστής ή επαναστάτης. Γεννήθηκε στη Βόρεια Καρολίνα το 1983 και μεγάλωσε στο Μέριλαντ κοντά στην Ουάσιγκτον. Η οικογένειά του είχε δεσμούς με τις αμερικάνικες κρατικές υπηρεσίες. Ο πατέρας του εργαζόταν στην ακτοφυλακή και η μητέρα του στο Ομοσπονδιακό Δικαστήριο. Μια συνηθισμένη, αλλά μάλλον πατριωτική οικογένεια. Από μικρός ο Έντουαρντ ήταν λίγο διαφορετικός. Δεν του άρεσε το σχολείο, αλλά του άρεσε να μαθαίνει μόνος του. Έπεσε με τα μούτρα στους υπολογιστές. Ήταν αυτοδίδακτος hacker και λάτρης των video game. Από μικρός είχε πάθος με την τεχνολογία. Δεν ολοκλήρωσε πανεπιστημιακές σπουδές, αλλά κατάφερε να βρει το δρόμο για τις μυστικές υπηρεσίες. Μέσα σε λίγα χρόνια εργάστηκε για τη CIA και για ανάδοχες εταιρείες που συνεργάζονταν με την NSA. Όλα αυτά χωρίς πτυχίο, αλλά με ένα ταλέντο που δεν περνούσε απαρατήρητο. Η δουλειά του τον πήγε από τη Γενέβη μέχρι την Ιαπωνία και αργότερα στη Χαβάη. Σε κάθε του βήμα ερχόταν πιο κοντά σε πράγματα που, όπως λέει ο ίδιος, του γεννούσαν όλο και περισσότερες αμφιβολίες. Άρχισε να συνειδητοποιεί ότι αυτά που έβλεπε, τα εργαλεία παρακολούθησης, το μέγεθος της καταγραφής προσωπικών δεδομένων, ξεπερνούσαν κατά πολύ τα όρια του λογικού ή του νόμιμου. Ο ίδιος ήταν συντηρητικός στην αρχή. Υποστήριζε τον πόλεμο στο Ιράκ. Είχε εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Ο Σνόουντεν είχε φτάσει σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Δεν ήταν πια απλά ένας αναλυτής πληροφοριών. Είχε γίνει θεατής μιας σιωπηλής αλλά τεράστιας παραβίασης δικαιωμάτων. Όσο περισσότερο καταλάβαινε την κλίμακα της παρακολούθησης, τόσο πιο ξεκάθαρο του γινόταν πως δεν μπορούσε να το αγνοήσει. Δεν ήταν εύκολη απόφαση. Αν μιλούσε, θα κατέστρεφε τη ζωή του. Αν δεν μιλούσε, θα κατέστρεφε τη συνείδησή του. Ήξερε τι διακινδύνευε. Σκεφτόταν το ενδεχόμενο να μην δει ξανά την οικογένειά του και να θεωρηθεί προδότης, να συλληφθεί ή ακόμα και να εξαφανιστεί. Κι όμως δεν έκανε πίσω. Δεν ήθελε να αποκαλύψει κρατικά μυστικά για χάρη του θεάματος ή για να εντυπωσιάσει τον κόσμο. Ήθελε να ξεκινήσει μια συζήτηση. Ήθελε οι πολίτες να γνωρίζουν τι κάνει η κυβέρνηση. Το πρώτο βήμα ήταν η επιλογή των κατάλληλων ανθρώπων. Επικοινώνησε με τον δημοσιογράφο Glenn Greenwald και τη Laura Poitras, χρησιμοποιώντας κρυπτογραφημένα κανάλια επικοινωνίας. Ήταν εξαιρετικά προσεκτικός. Χρησιμοποιούσε ψευδόνυμα, άλλαζε τοποθεσίες και ακόμα και όταν έστειλε το πρώτο μήνυμα, δεν αποκάλυψε ποιος ήταν. Ήξερε ότι δεν υπήρχε περιθώριο λάθους. Κατά τη διάρκεια μηνών μάζευε έγγραφα, όχι βιαστικά, όχι τυχαία. Επέλεξε συγκεκριμένα έγγραφα που, όπως είπα αργότερα, ήθελε να αποδείξουν ότι η κυβέρνηση δεν παρακολουθούσε μόνο τρομοκράτες ή υπόπτους, αλλά ολόκληρους λαούς. Το 2013 πήρε άδεια από τη δουλειά του στην NSA και πέταξε στο Hong Kong.
είχε προετοιμαστεί όσο καλύτερα μπορούσε. Αλλά ήξερε ότι από τη στιγμή που θα έκανε τη διαρροή, η ζωή του θα άλλαζε για πάντα. Ήταν κλεισμένο σε ένα δωμάτιο ξενοδοχείου στο Χονγκ Κονγκ με τις κουρτίνες κλειστές και το φορητό υπολογιστή του πάντα καλυμμένο με μια μπλούζα να μην τον καταγράφει κάμερα. Οι πρώτες αποκαλύψεις έσκασαν σαν βόμβα. Στις 5 Ιουνίου, η Guardian δημοσίευσε το πρώτο άρθρο. Η NSA συλλέγει καθημερινά εκατομμύρια τηλεφωνικά αρχεία από την εταιρεία Verizon. Όχι για εγκληματίες, όχι για υπόπτους, αλλά για όλους. Κάθε κλίση, κάθε αριθμός και κάθε διάρκεια συνομιλίας. Ουσιαστικά ένα ψηφιακό αποτύπωμα της καθημερινής μας ζωής. Και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Την επόμενη μέρα ήρθε το PRISM, ένα πρόγραμμα που έδινε στην NSA άμεση πρόσβαση σε σερβερς εταιριών όπως η Google, η Facebook, Apple, Microsoft και άλλες. Ναι, καλά ακούσατε. Ό,τι αποθήκευε στο cloud, τα email σου, οι φωτογραφίες σου, οι συνομιλίες σου, όλα ήταν εν δυνάμει προσβάσιμα από την κυβέρνηση. Μετά ήρθε το X-Keyscore, ένα εργαλείο που, όπως παραδέχτηκαν αργότερα οι ίδιοι αναλυτές, μπορούσε να ψαρέψει οποιοδήποτε σε πραγματικό χρόνο. Σκέψου το λίγο. Μπορούσαν να παρακολουθήσουν το email σου, να δουν τι πληκτρολογήσεις πριν πατήσεις αποστολή, να δουν τι ψάχνεις στο Google, ακόμα και τι θα πεις στο μικρόφωνο του υπολογιστή σου. Όλα χωρίς ένταλμα, χωρίς δικαστική επίβλεψη, χωρίς καμία εγγύηση ότι υπάρχει λόγος. Η αντίδραση των κυβερνήσεων ήταν άμεση. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ξεκίνησαν έρευνα και δήλωσαν πως ο Snowden παραβίασε τον νόμο περί κατασκοπίας. Ζήτησαν την έκδοσή του, άσκησαν πίεση σε συμμάχους, απέτησαν τη συνεργασία μεγάλων εταιριών και ξεκίνησαν ένα παγκόσμιο ανθρωποκυνηγητό. Ταυτόχρονα, πολλοί πολίτες και οργανώσεις για τα ανθρώπινα δικαιώματα άρχισαν να το στηρίζουν. Το κίνημα υπέρ της ιδιωτικότητας στο διαδίκτυο αναζωπυρώθηκε. Ο κόσμος άρχισε να συζητά για έννοιες που μέχρι τότε έμοιαζαν αφηρημένες. Κρυπτογράφηση, ψηφιακή ελευθερία, διαφάνεια της εξουσίας. Εταιρείες τεχνολογίας πιέστηκαν να βελτιώσουν τα μέτρα ασφαλείας και να προστατεύσουν καλύτερα τα δεδομένα των χρηστών. Μετά τις αποκαλύψεις, ο Snowden δεν είχε άλλη επιλογή από το να εξαφανιστεί. Το ξενοδοχείο στο Χονγκ Κονγκ δεν ήταν πια ασφαλές. Ήξερε ότι κάθε λεπτό που περνούσε τον έφερνε πιο κοντά στη σύλληψη. Οι Ηνωμένες Πολιτείες του είχαν απαγγείλει κατηγορίες βάσει του νόμου περί κατασκοπίας και πίεζαν ασφυκτικά την κυβέρνηση του Χονγκ Κονγκ να τον παραδώσει. Το παιχνίδι είχε γίνει διεθνές. Το αρχικό του σχέδιο ήταν να κατευθυνθεί στη Λατινική Αμερική. Χώρες όπως η Βενεζουέλα, η Βολιβία και το Εκουαδόρ είχαν δείξει ενδιαφέρον να του δώσουν άσυλο. Γι' αυτό και πήρε πτήση για τη Μόσχα με σκοπό να μείνει εκεί απλώς για τη μετεπιβίβαση. Το τελικό του εισιτήριο ήταν για την Αβάνα, μόνο που δεν έφτασε ποτέ. Όταν προσγειώθηκε στη Μόσχα, έμαθε πως οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν ακυρώσει το διαβατήριό του. Δεν μπορούσε να συνεχίσει, δεν μπορούσε να ταξιδέψει. Είχε παγιδευτεί σε μια χώρα που δεν είχε καμία πρόθεση να μείνει. Βρέθηκε κλεισμένος για εβδομάδες στο διεθνές αεροδρόμιο χωρίς δικαίωμα εισόδου στη Ρωσία, αλλά και χωρίς τη δυνατότητα εξόδου. Οι Ρώσοι δεν τον παρέδωσαν, αλλά ούτε τον καλωσόρισαν. Το Κρεμλίνο δεν ήθελε να φαίνεται ότι προστατεύει έναν Αμερικάνο φυγά, αλλά ταυτόχρονα είχε στα χέρια του ένα διαπραγματευτικό χαρτί. Τελικά, την 1η Αυγούστου του 2013, η Ρωσία του χορήγησε προσωρινό άσυλο για 1 έτος. Αργότερα, το καθεστώς αυτό ανανεώθηκε και του επιτράπηκε να παραμείνει στη χώρα. Δεν ήταν το ιδανικό μέρος, δεν ήταν αυτό που ήθελε, αλλά τουλάχιστον δεν κινδύνευε να καταλήξει σε φυλακή. Η ζωή του στην εξορία δεν ήταν εύκολη. Ζούσε απομονωμένος χωρίς να γνωρίζει αν θα μπορέσει ποτέ να επιστρέψει στην πατρίδα του. Πολλοί πίστευαν πως συνεργάζεται με τη ρώσικη κυβέρνηση, κάτι που ο ίδιος αρνείται κατηγορηματικά. Λέει ότι δεν παρέδωσε ποτέ ούτε ένα έγγραφο στη Μόσχα, ούτε συνεργάστηκε με τις υπηρεσίες πληροφοριών. Όμως η απομόνωση δεν τον έκανε να σιωπήσει. Συνέχισε να μιλάει. Μέσω βιντεοκλήσεων, μέσω συνεντεύξεων, μέσω δηλώσεων σε διεθνή συνέδρια. Εμφανιζόταν συχνά, όχι για να διαφημίσει τον εαυτό του, αλλά για να κρατήσει ζωντανό το μήνυμα. Μιλούσε για την ανάγκη προστασίας των πολιτικών δικαιωμάτων στην ψηφιακή εποχή, για τη διαφάνεια, για τη σημασία του να έχουμε επιλογή και έλεγχο στις ζωές μας. Στις ΗΠΑ το Κογκρέσο δεν μπορούσε να γνωρίσει την πίεση. Οι πολίτες, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ακόμα και οι δικαστές, άρχισαν να ρωτούν: είναι νόμιμο αυτό που κάνει η NSA? Ένα δικαστήριο το 2015 έκρινε πως το πρόγραμμα μαζικής συλλογής τηλεφωνικών δεδομένων ήταν παράνομο. Το ίδιο έτος ψηφίστηκε ο νόμος USA Freedom Act, που έβαλε κάποια όρια στην καταγραφή τηλεφωνικών αρχείων. Εκτός Αμερικής, πολλές χώρες άρχισαν να επανεξετάζουν τις σχέσεις του με τις αμερικανικές υπηρεσίες πληροφοριών. Σύμφωνα με τα έγγραφα του Snowden, παρακολουθούσαν τη Γερμανίδα καγκελάριο Άγγελα Μέρκελ.
Οι σχέσεις μεταξύ ΗΠΑ και Γερμανίας πέρασαν κρίση και δεν ήταν η μόνη. Η Γαλλία, η Βραζιλία, το Μεξικό, ακόμα και οι σύμμαχοι των ΗΠΑ ένιωσαν προδομένοι. Οι αποκαλύψεις δημιούργησαν φόβο. Ορισμένες κυβερνήσεις αντέδρασαν με περισσότερο έλεγχο. Υπήρξαν χώρες που χρησιμοποίησαν το παράδειγμα της NSA για να δικαιολογήσουν τις δικές τους παρακολουθήσεις. Άλλες πέρασαν αυστηρότερους νόμους στο όνομα της ασφάλειας, περιορίζοντας την ελευθερία του λόγου και το απόρριτο. Ο ίδιος ο Σνόουντεν το είχε πει. Δεν ήθελε οι άνθρωποι να πιστέψουν σε αυτόν. Ήθελε να κοιτάξουν τα γεγονότα και να πάρουν θέση. Δεν ήθελε να γίνει ήρωας. Ήθελε να δημιουργήσει συνείδηση. Και με ένα παράδοξο τρόπο τα κατάφερε. Δεν άλλαξε απλώς τον τρόπο που βλέπουμε τις μυστικές υπηρεσίες. Άλλαξε την κουλτούρα γύρω από την τεχνολογία, την επικοινωνία και την ιδιωτικότητα. Το δίλημμα ήρωας ή προδότης δεν είναι απλό. Εξαρτάται από το πώς βλέπει κανείς το ρόλο του πολίτη σε μια δημοκρατία. Μπορεί κάποιος να παραβεί τον νόμο για να υπερασπιστεί το Σύνταγμα. Είναι πράξη προδοσίας ή πράξη αφοσίωσης όταν αποκαλύπτεις καταχρήσεις εξουσίας. Και τελικά, ποιος ορίζει τι είναι πατριωτισμός. Από τότε που βρέθηκε αποκλεισμένος στη Μόσχα, ο Σνόουντεν ζει μια ζωή μακριά από τα φώτα, αλλά ποτέ έξω από τη δημόσια συζήτηση. Το 2020 απέκτησε ρώσικη υπηκότητα. Λίγο πριν είχε παντρευτεί τη σύντροφό του Lindsay Mills, μια χορεύτρια και blogger που είχε αφήσει τα πάντα πίσω της για να είναι μαζί του στην εξορία. Μαζί απέκτησαν ένα γιο, μια οικογένεια στη Ρωσία. Κάτι που κανείς δεν περίμενε όταν ξεκίνησε όλο αυτό. Δεν κυκλοφορεί δημόσια χωρίς λόγο και αποφεύγει τις κάμερες, εκτός από τις φορές που θέλει να περάσει κάποιο μήνυμα. Ζει κάπως σαν φάντασμα, γνωστός αλλά αόρατος. Δεν είναι πολιτικός πρόσφυγας με την κλασική έννοια, είναι κάτι πιο περίπλοκο. Ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να επιστρέψει, αλλά δεν ανήκει εκεί που βρίσκεται. 10 και πλέον χρόνια μετά τις αποκαλύψεις, το ερώτημα που αιρείται είναι ένα: τι έμεινε, τι μάθαμε και τι αλλάζει πραγματικά. Ο Σνόουντεν δεν αποκάλυψε μόνο την έκταση της κρατικής παρακολούθησης. Μας έβαλε να δούμε τον εαυτό μας μέσα σε ένα σύστημα που εξελίσσεται συνεχώς, ένα σύστημα που όσο περνά ο καιρός ξέρει όλο και περισσότερα για εμάς. Το μήνυμά του είναι ξεκάθαρο. Δεν μπορείς να έχεις πραγματική ελευθερία χωρίς ιδιωτικότητα. Αν κάποιος σε παρακολουθεί συνέχεια, αλλάζεις συμπεριφορά. Λογοκρίνεις τον εαυτό σου. Χάνεις αυτό το αίσθημα ότι είσαι πραγματικά μόνος με τη σκέψη σου. Και αυτό είναι επικίνδυνο. Δεν μας λέει να φοβόμαστε, μας λέει να ξυπνήσουμε, να πετούμε διαφάνεια, να υποστηρίζουμε την κρυπτογράφηση, να μαθαίνουμε πώς λειτουργούν τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε κάθε μέρα. Να καταλαβαίνουμε ποιος έχει πρόσβαση στα δεδομένα μας και γιατί. Η τεχνολογία μπορεί να είναι υπέροχη. Μπορεί να φέρνει επανάσταση στην εκπαίδευση, στην υγεία και την επικοινωνία. Αλλά όπως και κάθε εργαλείο, εξαρτάται από το ποιος το κρατά και για ποιο σκοπό. Η ευθύνη δεν είναι μόνο των κρατών ή των εταιριών, είναι και δική μας. Με το να είμαστε ενημερωμένοι, με το να απαιτούμε επιλογές, με το να υπερασπιζόμαστε το δικαίωμα να ζούμε χωρίς να μας παρακολουθούν διαρκώς. Όπως είχε πει και ο ίδιος, το να λες ότι δεν σε νοιάζει το δικαίωμα στην ιδιωτικότητα επειδή δεν έχεις τίποτα να κρύψεις, είναι σαν να λες ότι δεν σε νοιάζει η ελευθερία του λόγου επειδή δεν έχεις τίποτα να πεις. For you.